Καλώς ήλθατε στην παρουσίαση της διαδικτυακής εφαρμογής Στέλνουμε Online Παραγγελίες Τιμολόγια. Θα σας δείξουμε πώς μπορείτε με μερικά απλά βήματα να έχετε πρόσβαση από οποιοδήποτε υπολογιστή ή συσκευή με πρόσβαση στο ίντερνετ στα τιμολόγια και τις παραγγελίες που αφορούν τις συναλλαγές σας με την εταιρεία μας και τα συνεργαζόμενα εργοστάσια προμηθευτές σας. Το πρώτο βήμα είναι να συνδεθείτε στη σελίδα stelmamit.gr και να δημιουργήσετε δωρεάν έναν λογαριασμό για να έχετε πρόσβαση. Κάνετε κλικ στο κουμπί εγγραφή. Θα ανοίξει μια νέα σελίδα όπου θα συμπληρώσετε τα στοιχεία σας όπως αυτά ζητούνται. Επιλέξτε το όνομα χρήστη με το οποίο θέλετε να συνδέσετε στο site μας. Συμπληρώστε το όνομά σας, το επώνυμό σας, το όνομά σας όπως θέλετε να εμφανίζεται στον λογαριασμό σας, συμπληρώστε το email σας, επιλέξτε το password, δηλαδή τον κωδικό πρόσβασης που θέλετε και ξαναπληκτρολογήστε το για επιβεβαίωση. Στη συνέχεια επιλέξτε το επάγγελμά σας από τη διαθέσιμη λίστα και τη γλώσσα που θέλετε να εμφανίζετε και να διαβάζετε την εφαρμογή. Προς το παρόν οι ενεργοποιημένες γλώσσες είναι τα ελληνικά και τα αγγλικά. Μόλις συμπληρώσετε όλα τα παραπάνω στοιχεία, κάνετε κλικ στο κουμπί εγγραφή. Θα σταλεί αυτόματα στον διαχειριστή του συστήματος στην εταιρεία μας ένα email με το αίτημα της εγγραφής σας και το πολύ σε 24 ώρες θα έχετε ειδοποιηθεί για την επιβεβαίωση της εγγραφής σας από εκπρόσωπο της εταιρείας μας τηλεφωνικά και με email. Πλέον, με το όνομα χρήστη και τον κωδικό που έχετε επιλέξει, μπορείτε να κάνετε είσοδο στην ιστοσελίδα μας και να χρησιμοποιήσετε την εφαρμογή Στέλνουμε Online Παραγγελίες Τιμολόγια. Για να κάνετε είσοδο στο site, κάνετε κλικ στο κουμπί είσοδος που βρίσκεται στο πάνω μέρος της ιστοσελίδας stelmamit.gr. Συμπληρώστε το όνομα χρήστη και τον κωδικό σας και πατήστε το κουμπί Login. Κάνετε κλικ επάνω στην ενότητα παραγγελίες. Στη σελίδα που θα σας ανοίξει θα δείτε μία μικρή περιγραφή των δυνατοτήτων του Στέλνουμε Online Παραγγελίες Τιμολόγια και κάτω από την περιγραφή θα δείτε τα links στις παραγγελίες και τα τιμολόγια σας. Το σύστημα εφαρμόζει υψηλά στάνταρτ ασφάλειας. Πρόσβαση στα στοιχεία σας, δηλαδή στις παραγγελίες και τα τιμολόγια, έχετε αποκλειστικά και μόνο εσείς, με την είσοδό σας στην ιστοσελίδα μας και με τα στοιχεία που έχετε επιλέξει. Συνιστούμε να μην δημοσιεύετε τα στοιχεία αυτά σε τρίτους και άτομα εκτός της εταιρείας σας. Κάνοντας κλικ επάνω στο Beta Παραγγελίες, θα ανοίξει μια σελίδα με διάφορα φίλτρα για να βρείτε πιο εύκολα την παραγγελία που θέλετε. Τα φίλτρα αυτά είναι επιλογή προμηθευτή, επιλογή ημερομηνίας από έως, επιλογή εβδομάδας από έως και απλή επιλογή εβδομάδας. Για διευκόλυνσή σας, μπορείτε να εισάγετε τις ημερομηνίες και τις εβδομάδες χρησιμοποιώντας το μικρό ημερολόγιο που βρίσκεται στα δεξιά από κάθε κουτάκι. Ας υποθέσουμε ότι θέλουμε να δούμε τις παραγγελίες για όλα τα εργοστάσια των εβδομάδων 22 με 26. Επιλέγουμε στο κουτάκι προμηθευτή στο όλα και από το ημερολόγιο τις ημερομηνίες που αφορούν την εβδομάδα 22 έως την εβδομάδα 26. Μόλις είμαστε έτοιμοι, πατάμε το κουμπί υποβολή. Στον πίνακα που θα εμφανιστεί, μπορείτε να δείτε την λίστα με τις παραγγελίες των εβδομάδων αυτών. Στην προκειμένη περίπτωση είναι μία παραγγελία. Κάνοντας κλικ επάνω στο σύμβολο συν, μπορείτε να δείτε αναλυτικά τις λεπτομέρειες της συγκεκριμένης παραγγελίας. Συγκεκριμένα, μπορείτε να δείτε τον αριθμό της παραγγελίας, την ημερομηνία φόρτωσης, τα είδη της παραγγελίας, την ποσότητά τους και όποια άλλα στοιχεία περιλαμβάνονται στη συγκεκριμένη παραγγελία. Επίσης, έχετε τη δυνατότητα να εκτυπώσετε την παραγγελία σε μορφή PDF ή ακόμα και σε Excel. Κάτω από κάθε παραγγελία μπορείτε να δείτε το τιμολόγιο που έχει εκδοθεί και σχετίζεται με τη συγκεκριμένη παραγγελία. Και εδώ, κάνοντας κλικ επάνω στο σύμβολο συν, μπορείτε να δείτε αναλυτικά τις λεπτομέρειες του συγκεκριμένου τιμολογίου. Δηλαδή, μπορείτε να δείτε για το τιμολόγιο υπαριθμών 123-123, τον προμηθευτή που αφορά, την περιγραφή, τα κιλά, την τιμή και όποιο άλλο στοιχείο σχετίζεται με το συγκεκριμένο τιμολόγιο. Και εδώ σας δίνεται η δυνατότητα να εκτυπώσετε τα στοιχεία σε μορφή PDF ή ακόμα και σε Excel.
Το πιο σημαντικό είναι ότι εδώ μπορείτε να κατεβάσετε και στον υπολογιστή σας και το φυσικό τιμολόγιο. Δυνατότητα που σας λύνει τα χέρια για να έχετε μια σαφή εικόνα των συναλλαγών σας, ακόμα και όταν βρίσκεστε εκτός γραφείου. Οποιαδήποτε στιγμή θέλετε να επιστρέψετε στην αρχική σελίδα με τις παραγγελίες, μπορείτε να κάνετε κλικ επάνω στο κουμπί επιστροφή που βρίσκεται κάτω αριστερά στη σελίδα. Για να δείτε τα τιμολόγια που θέλετε, κάντε κλικ στην ενότητα παραγγελίες και από τα διαθέσιμα links επιλέξτε το link Beta τιμολόγια. Θα ανοίξει μια σελίδα με διάφορα φίλτρα για να βρείτε πιο εύκολα το τιμολόγιο που θέλετε. Τα φίλτρα αυτά είναι επιλογή προμηθευτή, επιλογή ημερομηνίας από έως, επιλογή εβδομάδας από έως και απλή επιλογή εβδομάδας. Για διευκόλυνσή σας και εδώ, μπορείτε να εισάγετε τις ημερομηνίες και τις εβδομάδες χρησιμοποιώντας το μικρό ημερολόγιο που βρίσκεται στα δεξιά από κάθε κουτάκι. Ας υποθέσουμε ότι θέλουμε να δούμε τα τιμολόγια για το εργοστάσιο επωνυμίας σφαγείου για την εβδομάδα 22. Επιλέγουμε στο κουτάκι προμηθευτής το επωνυμίας σφαγείου και από την εβδομάδα την εβδομάδα 22. Και πατάμε υποβολή. Θα ανοίξει ένας πίνακας με τα τιμολόγια που έχουν εκδοθεί για την εβδομάδα 22. Στην προκειμένη περίπτωση είναι ένα τιμολόγιο. Κάνοντας κλικ επάνω στο σύμβολο συν που βρίσκεται δίπλα από τον αριθμό τιμολογίου, μπορείτε να δείτε αναλυτικά τις λεπτομέρειες του συγκεκριμένου τιμολογίου. Συγκεκριμένα μπορείτε να δείτε την επωνυμία του σφαγείου, την περιγραφή, τα κιλά, την τιμή και όποιο άλλο στοιχείο σχετίζεται με το συγκεκριμένο τιμολόγιο. Και εδώ σας δίνεται η δυνατότητα να εκτυπώσετε τα στοιχεία σε μορφή PDF ή ακόμα και σε Excel. Και φυσικά να κατεβάσετε στον υπολογιστή σας το φυσικό τιμολόγιο που έχει εκδοθεί από το εργοστάσιο. Για να επιστρέψετε στη λίστα με τα τιμολόγια, κάνετε κλικ επάνω στο κουμπί επιστροφή που βρίσκεται κάτω αριστερά στη σελίδα. Και εδώ ολοκληρώθηκε η σύντομη αυτή παρουσίαση για την διαδικτυακή εφαρμογή της Στέλμα Online Παραγγελίες Τιμολόγια. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας για όποια διευκρίνηση ή επιπλέον πληροφορία χρειαστείτε σχετικά. Παρακαλώ να γνωρίζετε ότι η εφαρμογή βρίσκεται σε φάση ανάπτυξης και κάθε σχόλιο σας είναι πολύτιμο. Ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας.